Και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε, σας καλωσορίζουμε μέσα από τη δικτυακή μας, ψηφιακή μας πλατφόρμα, το κανάλι μας pcmvideo.webtv.gr. Είμαι ο φωτορεπόρτερ οπερατέρ Αλέξιος Νικολουτσόπουλος, το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ, και η δεύτερη ειδικότητα στη ζωή που έχω και ζω ως επαγγελματίας, είμαι επαγγελματίας μάγειρας, αρτοποιός ζαχαροπλάστης, και οι συνταγές μου μπορείτε να τις βρείτε και στο κανάλι αλλά και στην ιστοσελίδα μου. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας στηρίζετε όλα αυτά τα χρόνια και προτιμείτε και προτιμάτε, συγγνώμη, τις συνταγές μας. Τις έχετε φτιάξει με πολύ μεγάλη επιτυχία και όλα τα site που έχουν πάρει τις συνταγές και τις έχουν αναδείξει με τον σύνδεσμο της σελίδας μου και το όνομά μου. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήμερα είμαστε πάλι εδώ για να κάνουμε ένα πολύ όμορφο βίντεο το οποίο αφορά την αυτοκίνηση και το αυτοκίνητο και την φροντίδα του αυτοκινήτου. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το εξωτερικό κλείσιμο του αυτοκινήτου, γιατί πρέπει να γίνεται πολύ συχνά, ποιος είναι ο σωστός τρόπος πλεισίματος ενός αυτοκινήτου και τι προβλήματα τεχνικά θα δημιουργήσουμε στο βερνίκι και στο χρώμα του αυτοκινήτου αν δεν κάνουμε τη σωστή συντήρηση που πρέπει, γιατί βάζω μέσα και τον εαυτό μου. Όταν έχουμε επαγγελματικές υποχρεώσεις ή είμαστε άρρωστοι, μια μικρή αρρώστια ας πούμε, ενώ μια γρίπη, και μετά με τη δουλειά και κάποιες άλλες δουλειές δεν προλαβαίνουμε και όλο το αναβάλουμε και όλο το αφήνουμε ότι θα το πλύνουμε και τελικά δεν το πλένουμε και περνάει ο καιρός και όλα τα μικροσωματίδια, οι κουτσουλιές, διάφορα ρετσίνια από τα δέντρα, διάφορες κόλλες, η σκόνη, η σκόνη από την Αφρική και οτιδήποτε, χρώματα, κουνούπια. Τα κουνούπια, ξέρετε, αν πάμε στην Εθνική Οδό και αφήνουν πάνω το αίμα τους και αυτό είναι τοξικό και μετά κολλάει και δεν βγαίνει με τίποτα. Πάρα πολλά παραδείγματα έχω να σας δώσω. Λοιπόν, με αποτέλεσμα να το αφήνουμε το αμάξι και αυτό μεταγενέστερα να παρουσιάζει θαμπάδες, αράχνες, να ξεφτίζει το χρώμα, γιατί τελικά μετά από έμπειρο ψάξιμο, και έχω μιλήσει με πάρα πολλούς επαγγελματίες και ρασιτέχνες και αυτούς που αγαπάνε τη φροντίδα του αμαξιού, που κάνουν ένα υπεύθυνο, πολύ σοβαρό επαγγελματικό detailing, έτσι, detailing, έτσι λέγεται ας πούμε η εξειδικευμένη φροντίδα του αμαξιού και στο εσωτερικό αλλά και στο εξωτερικό, στο γυάλισμα, το καθάρισμα, με ειδικά εργαλεία detailing και ειδικές αλυφές. Με όλους αυτούς που μίλησα, παιδιά, τελικά όλοι καταλήξαμε σε ένα συμπέρασμα ότι ο ήλιος και οι καιρικές συνθήκες κάνουν μια μικρή
ουσιαστική έτσι στην επιδερμίδα του αυτοκίνητου, αφήνουν κάτι, αλλά αυτό που φταίει περισσότερο στο αυτοκίνητο και χαλάει το χρώμα είμαστε εμείς που το αφήνουμε άπλυτο. Πλύντε το αμάξι σας πάρα πολλές φορές και μην ακούτε αυτούς που λένε ότι θα του βγάλεις το χρώμα. Αν δεν πλύνεις το αμάξι και το αφήσεις πάρα πολύ καιρό άπλυτο, θα σου δημιουργηθούν πολλά τεχνικά προβλήματα και θα τρέχεις να βάψεις το αμάξι στο φανοποιό και θα χαλάσεις πολλά χρήματα και αν δεν έχεις, δεν πρόκειται να το κάνεις ποτέ. Γι' αυτό λέμε ότι εκτός από το πλύσιμο το σωστό του αμαξιού, το προφυλάσσουμε και σε σκιές και αν έχουμε εσωτερικό χώρο και όταν έχει καλό καιρό, πάρτε ρε παιδιά μερικές αλήφες και έναν καλό αλυφαδόρο και κάντε του εσείς ένα γυαλισματάκι, είτε με το χέρι είτε με μηχάνημα. Θα το αναζωογονήσεις το αμάξι. Το αμάξι είναι σαν το μωρό δηλαδή, έχει πρόβλημα. Θέλει φροντίδα. Θα φροντίσετε και τα εσωτερικά του κινητήρα, αλλά μετά πρέπει να προσέξουμε και το εξωτερικό, αλλά και το εσωτερικό της καμπίνας που καθόμαστε. Έχουμε κάνει βίντεο για τον βιολογικό καθαρισμό, δείτε τα. Για να εσείς κάθεστε στα αμάξια σας, δεν κάθομαι εγώ. Εγώ στο δικό μου τα κάνω. Έτσι, αν αυτό το βίντεο δεν ενδιαφέρει κάποιον και δίνει μια κλωτσιά στο αμάξι και το έχει παραμελημένο, όπως βλέπω πάρα πολλά αμάξια στον δρόμο και λέω ρε παιδί μου, αυτοί οι ιδιοκτήτες δεν πλένουν το αμάξι τους. Δηλαδή ξαφνικά βρίσκουν ένα βενζινάδικο που έχει μηχάνημα, ποτέ δεν το πάω στο μηχάνημα. Το μηχάνημα καταστρέφει το χρώμα και το βερνίκι. Αυτές οι ρόδες που γυρίζουν τα βαρέλια, εκεί ξέρετε, με τις... και πέφτουν πάνω οι κλωστές, αυτά τα ράουλα και χτυπάνε το αμάξι, οι βέργες. Λοιπόν, δεν το πάω σε τέτοιο μηχάνημα ούτε με σφαίρες. Εγώ το πλένω και το ευχαριστιέμαι. Ή το πάω σε εξειδικευμένο άνθρωπο με πιεστικό που ξέρω ότι είναι επαγγελματίας του είδους και δεν είναι ένα πατεώνας. Και ξέρει καλά τη δουλειά του. Λοιπόν, πρώτο σφάλμα που κάνετε οι περισσότεροι. Παίρνετε ένα κουβά, ρίχνετε μέσα ένα οποιοδήποτε καθαριστικό με σαπουνάδα και παίρνετε ένα οποιοδήποτε σφουγγάρι και αρχίζετε και πλένετε με ένα σφουγγάρι όλο το αμάξι. Δηλαδή, παίρνετε τη βρωμιά από το καπό και τη μεταφέρετε στον ουρανό. Παίρνετε τη βρωμιά από τον ουρανό και τη μεταφέρετε στις πόρτες. Μέγα σφάλμα, μέγα λάθος. Έχουμε 2-3 σφουγγάρια μαλακά, τα οποία δεν χαράζουν το αμάξι, δεν αφήνουν χαρακές. Υπάρχουν ειδικά σφουγγάρια που μπαίνουν στο χέρι, που είναι από ειδική τρίχα. Υπάρχουν και απλά σφουγγάρια, θα τα βρείτε στο σκλαβενίτι, για μωρά, μαλακά, πολύ ωραία. Αυτά κάνουν μια χαρά τη δουλειά μας. Λοιπόν, και με ένα σφουγγάρι που λες, μεταφέρουν τη βρωμιά από το ένα μέρος στο άλλο και γελάω, γιατί έτσι τους βολεύει να τελειώσουν γρήγορα. Δεν είναι έτσι, παιδιά, τα πράγματα. Χρησιμοποιούμε 2 διαφορετικούς κουβάδες. Ο ένας έχει μέσα τη σαπουνάδα μας και ο ένας έχει κρύο νεράκι. Αυτό κάνω εγώ. Και πλένω τιμηματικά. Πλένω πρώτα τη μία πόρτα, μετά την άλλη πόρτα, μετά το φτερό. Και μόλις πλύνω με το σφουγγάρι αυτό που έχω τη σαπουνάδα, δεν τον μπερδεύω, το ξαναβάζω μέσα στο ίδιο κουβά. Παίρνω μετά από τον άλλο κουβά που έχω κρύο νερό και ξεπλένω πολύ καλά τη σαπουνάδα. Ξαναβάζω μέσα το σφουγγάρι στον ίδιο κουβά που έχει κρύο νεράκι. Και αν δω ότι έχει υπολείμματα, το στεγνώνω. Ή το ξεπλένω στη βρύση και το ξαναβάζω μέσα στον κουβά. Και αφού τελειώσω με το ξέπλυμα του νερού, παίρνω μία πετσέτα με μικροίνες και το τμήμα εκείνο που το έχω πλύνει πρώτα με αφρό και μετά με νερό, το σκουπίζω. Δεν πρέπει να μείνει και να στεγνώσει το νερό από μόνο του. Αφήνει άλατα και γρατζουνιές. Και ποτέ δεν πλένουμε όταν έχει ήλιο, κάτω από πολύ ζέστη, πλένουμε ή στο εσωτερικό ή σε σκιά ή όταν πέσει ο ήλιος. Είναι το ιδανικότερο. Λοιπόν, γιατί τώρα σας λέω αυτά, γιατί μπορεί πολύ... Πολλοί από εσάς μπορεί να μην έχουν πιεστικό, με ένα λάστιχο, με ένα μηχανάκι που έχει πίεση ή με κουβάδες. Έτσι. Λοιπόν, εγώ πλένω τμηματικά όλα τα τμήματα του αμαξιού,
πρώτα ένα-ένα, πρώτα με αφρό, με σφουγγάρι, μετά ξέπλυμα και μετά με πανάκι με μικροίνες που παίρνει αμέσως την υγρασία. Πάμε να δούμε ένα βίντεο και ξαναρχόμαστε να τα πούμε. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω αυτά που λέγαμε στο αυτοκίνητο. Εδώ βλέπουμε δύο κουβάδες. Ο πρώτος εδώ έχει μέσα ένα σφουγγάρι ειδικό, πολύ μαλακό, το οποίο δεν χαράζει το αυτοκίνητο, ούτε δημιουργεί πρόβλημα στο χρώμα και στο βερνίκι του αυτοκίνητου. Και έχουμε ρίξει μέσα ένα απλό υγρό για πιάτα που πλένουμε στο σπίτι και ένα σαμπουάν αυτοκινήτου που το έχουμε πάρει από εξειδικευμένο κατάστημα. Εδώ πάλι έχουμε ένα σφουγγάρι με κρύο άφθονο νερό. Έχουμε δηλαδή δύο διαφορετικούς κουβάδες. Δεν μπερδεύουμε το ένα σφουγγάρι στο άλλο σφουγγάρι και δεν μπερδεύουμε τους κουβάδες. Εδώ βλέπουμε λοιπόν το εκαθαριστικό, το βλέπεις εδώ πέρα πώς είναι. Έτσι, και δίπλα σαμπουάν από εξειδικευμένο κατάστημα για αυτοκίνητα. Σαπούνι αυτοκινήτου δηλαδή. Λοιπόν, στο χέρι ούτε πιεστικό ούτε τίποτα. Περνάμε ένα-ένα μέρος, μία-μία πόρτα, ένα-ένα φτερό, ένα-ένα το καπό, τον ουρανό και ένα-ένα τους προφυλακτήρες. Δεν βάζουμε το ίδιο σφουγγάρι μέσα στο κρύο νερό. Έτσι, εδώ περνάμε και σαπουνίζουμε και εδώ ξεπλένουμε. Είναι λίγο κουραστικό, αλλά αυτό θα σου φέρει ένα φοβερό αποτέλεσμα. Και μόλις ξεπλένουμε αμέσως με το σφουγγάρι, με το καθαρό νερό, παίρνουμε το πανάκι με τις μικροίνες και αμέσως, ή αν έχουμε πετσέτα αυτοκινήτου ειδική, και αμέσως ρουφάμε, δεν αφήνουμε να στεκνώσει πάνω το νερό μόνο του, γιατί θα αφήνει άλατα. Ή αν έχουμε μια πετσέτα αυτοκινήτου, ακόμα καλύτερα. Και το πανάκι αυτό με τις μικροίνες κάνει πολύ καλή δουλειά, ρουφάει όλο το νερό, καθαρίζει ένα-ένα κομμάτι και έτσι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα στο να μείνουν άλατα πάνω. Και με το χέρι μας θα σας δείξω τώρα πόσο καλά έχω κάνει το ένα κομμάτι του αυτοκινήτου για να δείτε πόσο ωραίο είναι. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, έχω αρχίσει από εδώ, από πίσω. Έχω πάει στην πόρτα, κομμάτι-κομμάτι. Έχω πάει μετά στην επόμενη πόρτα και έχω κάνει το φτερό εδώ. Έτσι, και πάω και κοντά για να δείτε πόσο καθαρό πλύσιμο έχει γίνει. Έτσι. Εδώ. Δεν το αφήνω το αυτοκίνητο εγώ, ποτέ. Αλλά με αυτόν τον τρόπο, φαντάσου δεν το έχω περάσει με αλυφαδόρο, θα το περάσω και με αλυφαδόρο. Δείτε όμως τι γυαλάδα στο χέρι, απλές κινήσεις, δεν κουράστηκα. Έτσι. Δείτε εδώ κάτω, πόσο ωραίο έχει γίνει και αστράφει. Δες εδώ το φτερό. Εδώ, το διαλύζει. Λοιπόν, θα κάνουμε και αυτό το γιάρις το οποίο έχει πάνω, εγώ δεν ξέρω τι έχει. Λοιπόν, το σφάλμα που κάνετε οι περισσότεροι, πλένετε το φτερό και μετά παίρνετε το σφουγγάρι αυτό με τον αφρό και τη σαπουνάδα και το βάζετε μέσα στο άλλο που ξεπλένετε. Και παίρνετε δηλαδή στην ουσία τη μία βρωμιά και τη βάζετε στην άλλη. Έτσι λοιπόν μεταφέρετε τη μία βρωμιά στην άλλη και έχουμε ένα φαύλο κύκλο και δεν καθαρίζει τίποτα. Λοιπόν, εμείς εδώ τι κάνουμε. Πλένουμε, σαπουνίζουμε μόνο με αυτό. Τα επόμενα σημεία δεν έχει πρόβλημα, το στραγγίζουμε με το χέρι και μετά ξεπλένουμε με αυτό το σφουγγάρι. Ξεπλένουμε πολύ καλά το σημείο, χωρίς να μπερδεύουμε τα σημεία. Και αν χρειαστεί, ξαναπηγαίνουμε στη βρύση, πλένουμε καλά το σφουγγάρι και το ξαναβάζουμε μέσα στη σαμπουνάδα. Θα το δείτε εσείς αυτό.
Είναι λίγο κουραστικό. Όμως, δείτε εδώ το γυάλισμα που φαίνεται. Δείτε εδώ το γυάλισμα που φαίνεται πως είναι, πως έχει γυαλίσει πάνω στις πόρτες. Βλέπετε? Και δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν έχω βάλει αλυφαδόρο, ούτε αλυφές, τίποτα. Μόνο με το πλύσιμο αυτό που έκανα. Έτσι. Σημαντικό να έχουμε πάρα πολλά πανάκια με μικροίνες ή να έχουμε τουλάχιστον δύο πετσέτες που είναι ειδικές για το αυτοκίνητο, που ρουφάνε την υγρασία που στεγνώνει το αμάξι. Είδατε λοιπόν πόσο ωραία και αναλυτικά σας έδειξα το βίντεο και σας είπα ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε δύο διαφορετικούς κουβάδες και να ξεπλένουμε όσο μπορούμε τα σφουγγάρια μας. Δεν μπορούμε να μεταφέρουμε από το ένα σφουγγάρι στο ένα τμήμα, στο άλλο τμήμα και να γίνουμε μπέρδεμα και να μεταφέρουμε τη βρωμιά και τη σκόνη γύρω γύρω από το αμάξι μας και να έχουμε ένα φαύλο κύκλο και να μην τελειώνουμε. Είδατε στο βίντεο ότι το αμάξι δεν το έχω περάσει, θα το περάσω με αλυφαδόρο και με αλυφή για να ζωντανέψει ακόμα το χρώμα και να γίνει τέλειο και να έχω μια προστασία από τη βροχή, από τον ήλιο και από τις διάφορες καιρικές συνθήκες. Είδατε όμως το βίντεο πόσο όμορφο δείχνει το αμάξι και πόσο γυαλιστερό. Γιατί έχω χρησιμοποιήσει δύο διαφορετικούς κουβάδες. Δεν μπερδεύω τα πράγματα όπως το κάνουν πολλοί και γίνεται ένας ακταρμάς. Επίσης μπορείτε να πλύνετε με πιεστικό. Πρώτα να ρίξουμε αφρό με ειδικό πιεστικό που ρίχνει τον αφρό και τον ασπρίζει. Να ρίξουμε όλο το αμάξι αν έχουμε πιεστικό, να το ασπρίσουμε το αμάξι. Το αφήνουμε να τραβήξει ο αφρός στη σκόνη, να δουλέψει και μετά με το πιεστικό με νερό ξεπλένουμε. Και μετά αμέσως χρησιμοποιούμε μία πετσέτα αυτοκινήτου με μικροίνες σε μεγάλη διάσταση για να πάρουμε από όλες τις επιφάνειες το νεράκι, στραγγίζει αυτή η πετσέτα, την ξαναβάζουμε πάνω, παίρνει όλο το υπόλοιπο και προσεκτικά κάνουμε και στις γωνίες και στα φτερά και έτσι λοιπόν δεν έχει στεγνώσει το νερό από μόνο του και φανταστείτε αν έχει και ήλιο να στεγνώσει πάνω το νερό μαζί με ήλιο. Αφήνει άλατα. Έτσι με αυτόν τον τρόπο που σας είπα δεν μένουν άλατα στο αυτοκίνητο. Υπάρχει και ένας τρόπος που αφού ρίξουμε πάνω τον αφρό μερικοί το τρίβουνε με τα σφουγγάρια μας. Δεν είναι κακό αυτό. Αν έχετε το χρόνο, το κάνετε. Λοιπόν, πρέπει να πλένουμε το αυτοκίνητο, παιδιά, τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Βάλτε πρόγραμμα. Έτσι, αν δεν έχετε πιεστικό, πάρτε ένα λάστιχο. Ρίχτε νερό πρώτα πάνω στο αμάξι να φύγουν οι σκόνες. Μετά, ρίχτε με ένα ψεκαστικό υγρό από τα πιάτα και νερό, να πάει παντού. Αφήστε το να τραβήξει καλά 5-6 λεπτά. Και μετά, με τα σφουγγάρια που σας έδειξα, πλύντε τμηματικά ένα-ένα. Γιατί λέω τμηματικά? Δεν μπορείς να πλύνεις όλο το αμάξι, γιατί θα στεγνώξει ο αφρός και εσύ θα πλένεις ακόμα το πίσω. Αρχίζεις από πίσω, πλένεις το μπαγκάζ, το ξεπλένεις, το στεγνώνεις με την πετσέτα, πας στο επόμενο, κάνεις το ίδιο, πας στο επόμενο, γυρνάς, τελειώνεις με τον, ή αρχίζεις από τον ουρανό για να πέφτουν προς τα κάτω. Μάλλον από τον ουρανό θα αρχίσετε για να πέφτουν προς τα κάτω και να κάνετε όλα τα τμήματα, ξεπλήματα, πλυσίματα με την πετσέτα με τις μικροίνες και όπου δείτε και έχει ατέλειες το κάνετε τοπικά εκεί και έχουμε ένα αυτοκίνητο έτοιμο, γυαλισμένο. Αν δεν θέλετε να κάνετε γυάλισμα δεν το κάνετε, κανένα πρόβλημα. Εγώ συνήθως το κάνω έτσι και μετά παίρνω και πυλό. Όταν θέλω να κάνω επαγγελματικό γυάλισμα, περνάω τις επιφάνειες με πυλό αυτοκινήτου για να φύγουνε όλα τα απερίεργα πράγματα. Έχω και ένα λιπαντικό που το ρίχνω πάνω στον πυλό για να μπορεί ο πυλός να δουλεύει καλά και όταν βάζω το χέρι μου πάνω και γλιστράει η επιφάνεια και δεν ακούγεται θόρυβος, αυτό σημαίνει ότι ο πυλός έτσι έχει πάρει όλα τα περίεργα πράγματα και είναι έτοιμο το αμάξι καθαρό να πάει με τον αλυφαδόρο προς το γυάλισμα.
Λοιπόν, για το γυάλισμα θα μιλήσουμε σε άλλα βίντεο. Μην τα λέμε τώρα όλα μαζί και σας μπλοκάρω. Ο πυλός αυτοκινήτου είναι μια πλαστελίνη η οποία είναι για πολλές χρήσεις. 100, 200, 300 γραμμάρια, όσα θέλει ο καθένας μπορεί να πάρει. Έχει κάποιο κόστος. Και ρίχνουμε πάνω ένα λιπαντικό. Το πουλάνε γύρω στο 1 λίτρο, 500 ml. Ψεκάζετε το σημείο του αυτοκινήτου που θέλετε να λιάνετε με τον πυλό για να υπάρχει λίπανση και κάνουμε την επιφάνεια. Όπου υπάρχει δυσκολία και ακούτε χράτσα χρούτσα, σημαίνει ότι εκεί έχει βρωμιά, έχει αράχνες, έχει γδαρσίματα, έχει κουνούπια, οτιδήποτε έχει εκεί. Λοιπόν, όταν το περάσετε καλά και δεν ακούγεται τίποτα, βάλετε τον πυλό σας πάνω και γλιστράει, τελείως, σημαίνει ότι έχουν φύγει όλες οι βρωμιές. Περνάμε με ένα πανάκι με μικροίνες όλα τα υπολείμματα για να μην έχουν πάνω υγρά και τότε είμαστε έτοιμοι, παιδιά, να προβούμε με τον αλυφαδόρο στο πρώτο στάδιο, στο δεύτερο, στο τρίτο και τελευταίο, που είναι το βάζουμε ένα ωραίο σφουγγαράκι το οποίο δεν είναι σκληρό, λεπτό και είναι για γυάλισμα. Ψηλή αλυφή. Στο πρώτο στάδιο βάζουμε χοντρή αλυφή και χοντρό σφουγγαράκι, γιατί θέλουμε να κάνουμε δουλειά. Στο μεσαίο στάδιο, μεσαίο σφουγγαράκι, όχι τόσο σκληρό, πιο μικρό, με τον αλυφαδόρο, και στο τελευταίο στάδιο γυαλίζουμε το αμάξι και είναι τέλειο. Αυτά θα τα πούμε σε άλλο βίντεο, να μην σας μπερδεύω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι σήμερα. Έτσι, αυτή η τρόπη και ιδανικά αυτός ο τρόπος που σας έδειξα στην αρχή. Δύο ή τρεις διαφορετικούς κουβάδες. Ειδικά σφουγγάρια, για να μην χαράζουμε το βερνίκι και το χρώμα του αμαξιού, ξεπλένουμε πάντα τα σφουγγάρια, δεν τα μπερδεύουμε από κουβά σε κουβά και πλένουμε τυμπηματικά ένα-ένα τα κομμάτια. Μία-μία, αρχίστε από την πρώτη πλευρά, από του οδηγού. Μάλλον λάθος, σας είπα από πάνω. Αρχίζουμε πρώτα από τον ουρανό και μετά κατεβαίνουμε προς τα κάτω για να μην λερώσουμε. Και αρχίζουμε την πρώτη πλευρά, πίσω το καπό και την άλλη πλευρά. Πρώτα περνάμε με σαπούνι, μετά ξεπλένουμε με τον άλλο κουβά με κρύο νεράκι και το τρίτο στάδιο μαζεύουμε το νερό με μια πετσέτα αυτοκινήτου ή με τα πανάκια με τις μικροίνες. Και έτσι λοιπόν έχει στεγνώσει το κομμάτι του αυτοκινήτου και είναι τέλειο. Έτσι λοιπόν δεν σας ξεραίνεται η σαπουνάδα και φτάνουμε να τελειώσουμε όλο το αμάξι και να γυαλίζει, κυρίες και κύριοι, και να είναι τέλειο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Δείτε το βίντεο ξανά, τη μία πλευρά που την έκανα επίτηδες για να σας τη δείξω με το χέρι μου, έτσι, όχι με πιεστικό και με 2-3 διαφορετικούς κουβάδες και με μαλακά ωραία σφουγγαράκια και με οικολογικό, με φέρι για τα πιάτα, εκεί δεν ξέρω ποια μάρκα ήταν, και ένα άλλο σαμπουάν ειδικό για τα αυτοκίνητα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Είμαι ο φωτορεπόρτερ, ο περατέρ Αλέξιος Νικολουτσόπουλος και θα συνεχίσουμε τα πολύ όμορφα βίντεο για να μάθετε να πλένετε το αμάξι σας και οπωσδήποτε, παιδιά, μία φορά την εβδομάδα, για να προχωρήσουμε να δείξουμε και τα πλησίματα της μηχανής και τα γυαλίσματα. Έτσι, ένα-ένα τα βίντεο, γιατί δεν έχω και χρόνο. Λοιπόν, ελπίζω να σας βοήθησα πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σας χαιρετώ. Αλέξιος. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το παράδειγμα να το δείτε. Λοιπόν, θα δουλέψουμε σε αυτή την πόρτα. Εδώ έχουμε κουβά με σαπουνάδα. Βλέπετε πόσο καθαρό είναι το σφουγγάρι και πόσο μαλακό. Πάμε λοιπόν εδώ και κάνουμε έτσι, με το χέρι. Περνάμε καλά όλη την επιφάνεια. Δεν πλένω αυτό το κομμάτι, ούτε εκείνο, για να δούμε τη διαφορά. Κάνω και το τζάμπ.
Εδώ είναι μαλακό, πάρα πολύ μαλακό, το βλέπετε. Λοιπόν, παίρνουμε τον κουβά, δεν το χρειαζόμαστε αυτόν τον άλλον. Το αφήνουμε λίγο να τραβήξει, να δουλέψει η σαπουνάδα μας. Όχι πάρα πολύ, 1-2 λεπτάκια. Γιατί δεν θέλουμε να στεγνώξει η σαπουνάδα. Μόλις δούμε και ότι οι σαπουνάδες φεύγουν όλες προς τα κάτω, έτσι ανοίγει δηλαδή η σαπουνάδα, μειώνεται, είμαστε έτοιμοι παιδιά. Λοιπόν, δεν έχω πάρει το ίδιο σφουγγάρι, έχω άλλο. Δείτε εδώ, σφουγγάρι μαλακό, έτσι, με φρέσκο νεράκι. Λοιπόν, και τώρα τι κάνω, ξεπλένω. Λοιπόν, τελειώσαμε αυτό. Λοιπόν, βλέπουμε το πανάκι με τις μικροίνες, το οποίο μπορούμε να το στραγγίξουμε. Δείτε πόσο νερό βγάζει. Εντάξει. Αν έχετε πετσέτα μεγάλη για αυτοκίνητο, ακόμα καλύτερα. Αν δεν έχετε, από το σούπερ μάρκετ, 2 ευρώ ένα. Όχι, και αμέσως. Για αμέσως, δεν αφήνουμε νερό πάνω. Δεν πρέπει να αφήσουμε σε καμία περίπτωση νερό πάνω. Και όπως βλέπετε, γράφουμε σίγουρα, δουλεύουμε στη σκιά. Δεν έχει ήλιο εδώ, πολύ σημαντικό. Και αν έχει πολύ νερό το πανί σας, το παίρνετε και το στραγγίζετε. Βλέπετε τι έβγαλε. Γι' αυτό έχει μικροίνες, για να ρουφάει. Αυτό οι μικροίνες, εκτός από ότι ρουφάνε νερό, δεν τραυματίζουν το βερνίκι και το χρώμα του αμαξού. Το κάνουμε καλά, να μην μείνει πάνω νεράκι. Λοιπόν, και αν παρατηρήσουμε, θα δείτε εδώ ότι έχει βγάλει κάποιες βρωμιές. Εντάξει, έχουμε πολλά τέτοια, γιατί αν χρειαστεί, θα χρειάζεται και ένα δεύτερο. Λοιπόν, δείτε εδώ πόσο ωραίο και γυαλιστερό έχει γίνει. Με τα ψέματα, με το τίποτα, παιδιά. Ξέρετε γιατί έγινε τόσο όμορφο? Γιατί έχουμε χρησιμοποιήσει δύο διαφορετικούς κουβάδες, δεν έχουμε μπερδέψει τα υλικά, δεν μεταφέρουμε δηλαδή τη μία βρωμιά στην άλλη, είναι όλα καθαρά. Έτσι, και εδώ όπως βλέπετε έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο γυαλιστερό αποτέλεσμα και φανταστείτε ότι δεν έχουμε βάλει καν αληθή για να έρθει και το χρώμα και να κάνουμε άλλες διαδικασίες. Δείτε πόσο ωραία έχει γυαλίσει. Πόσο ωραία έχει γυαλίσει. Και είναι στη σκιά, έτσι. Δεν πλένουμε ποτέ στον ήλιο. Δείτε το και από μακριά. Δείτε πώς είναι η διαφορά τώρα από το ένα προς το άλλο. Δείτε. Δείτε εδώ πώς είναι η αριστερή πόρτα του οδηγού και πώς είναι αυτή που τη φτιάξαμε. Έτσι. Αυτό το αμάξι είχε μείνει με βροχή, με σκόνη. Δεν το έπλυνα επίτηδες. Έτσι. Εδώ και τα δουλειά που έχει γίνει με ένα απλό πλησιματάκι.
Όχι απλό. Όλα θέλουν τρόπο. Όλα θέλουν τεχνική. Λοιπόν, αυτή η τεχνική που σας έδειξα, όσοι δεν έχετε μηχανήματα, είναι η πιο σίγουρη και η πιο καλή να σας φέρει έτσι αυτό το αποτέλεσμα. Μέχρι και εγώ φαίνομαι πάνω. Μέχρι και εγώ φαίνομαι. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Λοιπόν, πολύ σημαντικό κομμάτι, αυτό που σας είπα για να γίνει αυτό το αποτέλεσμα, είναι απλά καθαριστικά εδώ, όχι χημικά, και δύο διαφορετικοί κουβάδες, και αν χρειαστεί, δεν χρειάστηκε σε τη δικιά μου περίπτωση να ξεπλύνω τα σφουγγάρια, γιατί είναι πολύ καθαρά, γιατί δεν μπέρδεψα. Εδώ, δες αποτέλεσμα. Κοίτα πως είναι εδώ, πως ασπρίζει, πως χάλια είναι εδώ, και κοίτα τι όμορφο είναι αυτό. Λοιπόν, παιδιά, δείτε το μακριά και τα ξαναλέμε. Σας χαιρετώ, Αλέξιος.